Όσο το πλήρωμα του χρόνου πλησιάζει, το μυαλό μας κολλημένο εκεί. Στην εικόνα ενός δάσους που μοιάζει στοιχειωμένο, με την ομίχλη σαν πέπλο να σκεπάζει τα έλατα και τις δροσοσταλιές να δίνουν μάχη ώστε να κρατηθούν από την άκρη των φιλοσιών. Ένα μοναδικό συναίσθημα όπου η αστήρευτη ομορφιά του δάσους συνδυάζεται με τη μαγεία που χαρακτηρίζει ένα μοναδικής ομορφιάς και εξυπνάδας θύραμο, στο οποίο διόλου τυχαία έχει αποδοθεί ο τίτλος «Η Βασίλισσα του Δάσους». Ο τίτλος που επέλεξα για τη νέα σειρά επεισοδίων «Με τα μάτια του Μπεκατσοκυνηγού» αποτελεί μια νέα προσπάθειά μου να αποθανατήσω τις καλύτερες αλλά λιγοστές στιγμές που κατάφερα να ζήσω κατά τις ιδιαίτερες συνθήκες της περσινής σεζόν. Βιντεοσκοπώντας λοιπόν κάθε κυνήγι μου με 2 κάμερες, θα προσπαθήσω να σας μεταφέρω μέσω της οθόνης σας στον κυνηγότοπο, παρακολουθώντας ακριβώς αυτό που βλέπει ο κυνηγός με τα μάτια του κατά τη διάρκεια του κυνηγίου της λατρεμένης μας βασίλισσας. Με το γνωστό πλέον κυνηγετικό μου δίδυμο, τον Virtus Passionis Boss. Και τον Caesar Di Monte Patras, θα ξεκινήσουμε άλλη μία περιπλάνηση στο δάσος με σκοπό την αναζήτηση και τη συνάντηση της ακριβοθόρητης βασίλισσας. Το κυνήγι με το οποίο θα ξεκινήσω εκτιλήσεται τις τελευταίες μέρες του περσινού Οκτώβρη και σε υψόμετρο περίπου 1200 μέτρων. Η ημερομηνία, σε συνδυασμό με τις καιρικές συνθήκες που προηγήθηκαν, με έντονους βοριάδες μετά από διήμερο βροχής, με οδήγησαν σε έναν τόπο αγαπημένο, που σχεδόν κάθε χρόνο μου χαρίζει τις πρώτες συναντήσεις με την αγαπημένη μας βασίλισσα. Για άλλη μια χρονιά, ο τόπος αυτός με επαλήθευσε και με μια φέρμα του Boss σε απόσταση 155 μέτρων κινούμε γεμάτος λαχτάρα για να τη συναντήσω. Έρχομαι σε οπτική επαφή με τον Boss και τον αντικρίζω να φερμάρει στα όρια του πυκνού. Και αφού με αισθάνεται κοντά του, ξεκινάει ένα σερί πονταρισμάτων προς το εσωτερικό της βλάστησης, δείχνοντάς μου ότι μέχρι να φτάσω στο σημείο της φέρμας, η μπεκάτσα του έχει προχωρήσει μπροστά.
Ο Σίζαρ εντωμεταξύ, ακούγοντας τον μπίπερ του Boss να ηχεί στη φέρμα, πλησιάζει και αυτό στην περιοχή και φερμάρει αντιδιαμετρικά του Boss. Η πρώτη συνάντηση ήταν και ατυχής. Και όπως φάνηκε καθαρά από το πλάνο της shotcam, οι τουφεκές μου έμειναν χαρακτηριστικά πίσω. Όμως είδα την πορεία της και θα επιχειρήσουμε να την ξαναβρούμε. Σε χρόνο λιγότερο των 5 λεπτών, το μπίπερ του Σίζαρ ήταν αυτό που ακούστηκε πρώτο. Και με τον Boss να ακολουθεί σε μια φέρμα απόστασης 66 μέτρων, διαπιστώνω ότι η μυστηριώδης κυρία δεν πέταξε μακριά. Δυστυχώς, το σημείο από όπου προσέγγισα τη φέρμα δεν με αφήνει να πλησιάσω περισσότερο τους σκύλους. Η αγροετριανταφυλλιά, μπλεγμένη ανάμεσα στις φτερές, είναι ένα εμπόδιο απροσπέλαστο. Έρχομαι σε οπτική επαφή με τον Σίζαρ, του οποίου το πορτοκαλί γυλαίκο ίσα που ξεχωρίζει από τις φτερές. Το μπίπερ του Boss ακούγεται πίσω από το έλατο. Λογικά, η μπεκάτσα θα βρίσκεται ανάμεσά τους. Επειδή η φέρμα διήρκησε περίπου 7 λεπτά, για ευνόητους λόγους θα την περικόψω μέχρι το σημείο όπου ο Σίζαρ για άλλη μια φορά αναλαμβάνει δράση για να σηκώσει την μπεκάτσα με τη μύτη του. Σπάει τη φέρμα του και κινείται προς το σημείο που ακούγεται ο ήχος από τον μπίπερ του Boss, ο οποίος πιθανόν να βρίσκεται πιο κοντά στην μπεκάτσα. Μπράβο ρε Σίζαρ. Επιτέλους. Η συγκεκριμένη μπεκάτσα θα μείνει χαραγμένη στη μνήμη μου για 2 λόγους. Τόσο γιατί αποτέλεσε την πρώτη κάρπωση της περσινής σεζόν, όσο και γιατί μου χάρισε το πρώτο υπέροχο πλάνο με τη shotcam. Σίζαρ. Μπράβο κορμέλα. Έλα. Σίζαρ, φέρ' το. Μπράβο σου. Την ευχαριστώ πολύ γιατί μου χάρισε το πρώτο ωραίο πλάνο με τη shotcam. Συνεχίζουμε. Η συνέχεια του κυνηγίου μας επιφύλασε αναμέτρηση με μια ιδιαίτερα ανήσυχη μπεκάτσα, η οποία συνεχώς άλλαζε τη θέση της στο δάσος. Η πρώτη φέρμα μου επιφύλασε θεαματικά πονταρίσματα και από τους 2 σκύλους.
Και εκεί που γεμάτος αγωνία επιχειρώ να κυκλώσω το σημείο της φέρμας, οι σκύλοι τη διακόπτουν. Άλλη μια αναμέτρηση με μια μπεκάτσα φάντασμα βρίσκεται μπροστά μας και δεν σας κρύβω ότι τέτοιου είδους αναμετρήσεις με γοητεύουν ιδιαίτερα. Όπως κρίνω από τη συμπεριφορά των σκύλων, τα βατραχοπηδήματα και το περπάτημα της μπεκάτσας δεν έχουν σταματημό. Ειδικά σε αυτό το σημείο, ο Μπος και ο Σίζαρ φερμάρουν ταυτόχρονα σε απόσταση 20 μέτρων μεταξύ τους, με τη φέρμα να έχει μικρή διάρκεια. Με την εμπειρία που έχω αποκτήσει στα 15 χρόνια που την αναζητάω φανατικά, θεωρώ ότι δευτερόλεπτα ή λίγα λεπτά πριν, στο σημείο που βλέπουμε, η μπεκάτσα έκανε την κίνηση που να παριστάνω. Το λεγόμενο βατραχοπήδημα λοιπόν αποτελεί μία από τις άμυνες της μπεκάτσας, προκειμένου σκύλος και κυνηγός να αναλωθούν σε σημείο που υπάρχει μόνο η μυρωδιά της, έτσι ώστε να κερδίσει χρόνο και να καταφέρει να τους ξεφύγει. Οι σκύλοι δείχνουν να παθιάζονται ακόμα περισσότερο στην αναζήτησή της και εγώ με τη σειρά μου ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα καταφέρουν να την μπλοκάρουν. Λίγο αργότερα, τα μπίπερ των σκύλων χτυπούν ξανά στη φέρμα. Και όσο αυτή έχει διάρκεια, οι παλμοί μου ανεβαίνουν, ελπίζοντας ότι αυτό θα είναι και το τελικό μπλοκάρισμά της. Όμως το έδαφος μπροστά τους είναι σχετικά καθαρό και αρχίζω να πιστεύω ότι και σε αυτό το σημείο η μπεκάτσα κατάφερε να τους ξεγελάσει. Σας ξεγέλασε, μας ξεγέλασε. Μπράβο, μπράβο. Είμαι σχεδόν βέβαιος ότι μέχρι να φτάσω στο σημείο της φέρμας, η μπεκάτσα κατάφερε να περπατήσει πίσω από τους σκύλους χωρίς να καταφέρουν να τη δουν. Αυτή ακριβώς είναι και η μαγεία που χαρακτηρίζει αυτό το πανέξυπνο θύραμα. Ένα ωραίο κυνήγι τελείωσε, το οποίο θα το χαρακτηρίζει απολαυστικό, και ο λόγος δεν αφορά τον αριθμό της κάρπωσης, όσο αφορά τον αριθμό των συναντήσεων και τη συμπεριφορά των σκύλων. Το αποτέλεσμα δεν ήταν μεγάλο ούτε μικρό. 2 πουλιά κατάφερα να καρποθώ, αλλά δυστυχώς, αν μπορώ να χαρακτηρίσω σαν ένα μαύρο σημάδι της ημέρας που αφορά την τύχη, είναι στη φάση της κάρπωσης της δεύτερης μπεκάτσας. Η κάμερα έκλεισε από μπαταρία, η κάμερα η GoPro έκλεισε από μπαταρία στην κυριολεξία λίγα δευτερόλεπτα πριν να έρθει ο Σίζαρ να στηθεί μπροστά μου και λίγο πιο μπροστά να σηκωθεί το πουλί. Βέβαια πλέον γράφω με 2 κάμερες, δεν το έχω τσεκάρει ακόμα, εκτιμώ ότι τράβηξα τη φάση με τη shotcam και πρέπει να είναι και όμορφη. Και στα 2 πουλιά, τον πρώτο λόγο τον είχε ο Σίζαρ σήμερα. Βέβαια και ο Μπος μου φέρμανε δικά του πουλιά που δεν κατάφερα να καρποθώ. Στην πρώτη κάρπωση η φέρμα ξεκίνησε από το Σίζαρ, συνένεσε ο Μπος, συμμετείχε θετικά στη φάση, η δεύτερη ήταν αποκλειστικά του Σίζαρ. Το δεύτερο πουλί της ημέρας
και με τον νόμο του Μέρφυ άλλη μια φορά να με επισκέπτεται. Έχω γράψει τη φάση μέχρι που μένει από μπαταρία η κάμερα. Τη στιγμή που έρχεται το Caesar μπροστά μου, ξαναφερμάρει και πιο μπροστά, 2-3 μέτρα, πετάγει την πεκάτσα. Βέβαια την έγραψα με τη shotcam, οπότε πάλι καλά. Συνεχίζουμε. Μιας και βασίλισσες τίμησαν με ικανοποιητική παρουσία για άλλη μια χρονιά αυτόν τον τόπο, είπα να τον επισκεφτώ ξανά μετά από 2 ημέρες. Σε ένα ηλιόλουστο φθινοπορεινό πρωινό, με τη θερμοκρασία γύρω στους 7 βαθμούς Κελσίου και την ατμόσφαιρα να ξεχυλίζει από τις εμποδίες του δάσους και το κελαΐδημα των πουλιών. Και με τη συντροφιά του φίλου μου Νίκου και του σκύλου του Κόμη του Γιάπου, θα ξεκινήσουμε άλλη μια αναζήτηση της λατρεμένης μας βασίλισσας του δάσους. Η πρώτη φέρμα στο κυνήγι ήρθε από τον Boss, μόνο που ήταν λίγο μαγρινή. Ο σκύλος φερμάρισε απόσταση 569 μέτρων από εμάς και εμείς με τη σειρά μας ξεκινάμε για να το συναντήσουμε. Σε φέρμα είναι τώρα? Ναι ρε. $270. Κοντεύουμε. Μπράβο Γιάννη. Μετά από αρκετή ώρα καταφέρνουμε να φτάσουμε στο σημείο της φέρμας και το κλείνουμε ιδανικά. Ο Caesar έχει φτάσει ήδη εκεί πριν από εμάς και συνενεί στη φέρμα του Boss. Ο Νίκος, έχοντας οπτική επαφή με τους σκύλους, οι οποίοι βρίσκονται εκεί που δείχνω με τα βέλη, στέκεται πίσω τους. Λίγο αργότερα, έρχεται και ο Κόμης να συμμετάσχει με τη σειρά του στη φάση, ο οποίος κινούμενος επιφυλακτικά, συνενεί και αυτός στη φέρμα των άλλων δύο. Με τη σειρά μου, βλέποντας τον Κόμη να περνάει από μπροστά μου, χωρίς να σηκωθεί η μπεκάτσα, και με τη σιγουριά ότι ο Νίκος εκεί που βρίσκεται έχει καλύτερο οπτικό πεδίο από εμένα, παίρνω την απόφαση να προσεγγίσω τους σκύλους μου. Και μία σπάνια σε ομορφιά στιγμή εκτιλήσεται μπροστά στα μάτια μου. Τόσο ο Boss όσο και ο Caesar σε απόσταση μερικών εκατοστών από την μπεκάτσα, η οποία βρίσκεται εντός του κύκλου και για άλλη μια φορά σε απόλυτη ευθεία από τις μύτες τους. Τη βλέπω κάτω. Δεν έχω χώρο όμως. Μπροστά από τη μύτη του Caesar και του Boss. Κόμισε είναι λίγο πιο αριστερά. Αφού περίμενε να το φτάσουμε από απόσταση 569 μέτρων και ήδη είχαμε αρκετή ώρα που βρισκόμασταν κοντά του, ο Boss τελειώνει αυτήν τη τεράστια ενέργειά του αναγκάζοντας την μπεκάτσα να πετάξει. Έτοιμη να σηκωθεί είναι.
Μπράβο ρε παιδιά! Μπράβο boss, αγόρι μου, έτσι. Στη συνέχεια του κυνηγίου, ο Boss ήταν αυτός που είχε και πάλι τα πρωτεία. Με άλλη μια φέρμα του, σε απόσταση 111 μέτρων, μας φέρνει σε επαφή με την επόμενη βελουδομάτα του τόπου. Πάνω εκεί. Νίκο, εσένα βλέπει, Έρχομαι σε οπτική επαφή μαζί του και από τη στάση του σώματός του υποθέτω πως η μπεκάτσα δεν βρίσκεται κοντά του. Η βλάστηση δεν με αφήνει να το πλησιάσω άλλο και για να το πετύχω πρέπει να κυκλώσω το σημείο. Πάω κοντά στο σκύλο, κάτσε εκεί, εντάξει. Μ' άκουσες? Το μεταξένιο λευκό τρίχωμα του Boss, σε συνδυασμό με την ηλιακτίδα που φωτίζει το σημείο όπου βρίσκεται, δίνουν στον Boss μια υπόσταση ενός τετράποδου αγγέλου. Ενός αγγέλου που αρέσκεται να εντοπίζει τις νεράιδες του δάσους. Έλα, boss. Νίκο, πετάω πέτρα, Δεν πέταξα πέτρα τελικά, αλλά κλαδί, και το μόνο που κατάφερα ήταν να ποντάρει ο Boss κατά ένα βήμα. Ο Κόμις και ο Σίζαρ εμφανίζονται μετά από λίγη ώρα, με τον Κόμι να φερμάρει χαμηλότερα του Boss, κοντά στον Νίκο. Κάτσε και έρχεται και ο Σίζαρ. Και τον Σίζαρ να ξαπλώνει προσωρινά δίπλα στον Boss. Σε βλέπω. Ξάπλωσε και ο Σίζαρ. Τώρα. Αν είναι μέσα θα φύγει προς τα εκεί που βλέπεις εσύ. Έλα πως. Μην έσπασε ο Σίζαρ, ξαναφέρμα, έχει το νου σου. Και ξανάσπασε. Ο Σίζαρ έσπασε πρώτος στη φέρμα του, κινήθηκε προς το σημείο που δείχνει με τη μύτη του ο Boss, αλλά δεν πέταξε τίποτα. Και αρχίζω να γεμίζω αμφιβολίες. Λίγο αργότερα σταματάει και το μπίπερ του Κόμι. Τι διάλογο, να κάνεις λαγός. Δεν έχω καμιά πέτρα. Πετάω κλαδί. Και μόλις σκύβω να πιάσω το κλαδί, Μπράβο ρε μποσάρα μου. Μπράβο αγόρι μου. Φίλε, δεν ξέρω.
ό,τι και να πει κανείς για αυτό το πουλί, πραγματικά θα είναι λίγο. Και εννοείται ότι δεν την καρποθήκαμε. Ήμασταν τόση ώρα από πάνω της, 2 σκύλοι την πλησίασαν σε απόσταση αναπνοής και αυτή πέταξε τη στιγμή που έσκυψα να πιάσω το δεύτερο κλαδί που θα της έριχνα. Της αξίζει ένα τεράστιο μπράβο που κατάφερε να επιβιώσει, όπως ανάλογο μπράβο αξίζει και στο νεαρό Virtus Passionis Boss για τη σιγουριά και την εμπιστοσύνη που έδειξε στη μύτη του. Αναμφίβολα όμως δεν αξίζουν μπράβο σε εμάς αφού αστοχήσαμε. Οπότε με την επιστροφή στο αυτοκίνητο ένα καφεδάκι της παρηγοριάς θα ήταν ιδανικό. Ένα απολαυστικό καφεδάκι, μάλιστα εσπρέσο, στη φύση, θα είναι ό,τι πρέπει. Πρεσάρουμε.